τσεκ. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ στην έκθεση Boat and Fishing 12 με 15 Μαρτίου, σκάφος και ψάρεμα 2026. Τα θυμήθηκα όλα, έχει εκεί πέρα και την ταμπέλα και μας βοηθάει να τα θυμηθούμε. Λοιπόν, αυτό το έχουν στήσει για μένα, να ξέρετε. Όχι, έχω δικό μικρόφωνο, μην αγχώνεσαι. Και έχω και δικό μου κάμεραμαν. Τι, πληρωνόμαστε τζάμπα εδώ πέρα. Λοιπόν, να σας παρουσιάσω την έκθεση Boat and Fishing Show. Σας παρακαλώ, ερωτήσεις μετά, έτσι, πάμε. Είναι 2-3 σκάφη από εδώ, 2-3 σκάφη από εκεί, σημεούλες, κόσμος. Προχωράμε. 4,90 μήκος. Μια χαρά, του φαίνεται. Αυτό εδώ το μαύρο, πολύ επιβλητικό φαίνεται αυτό το σκαφάκι. Είναι σκαφάκι όμως, εντάξει. Είναι μικρό. Γιατί αλλιώς το παίρνουν πάνω τους, κατάλαβες, και έχουν μια αυτοπεποίθηση παραπάνω. Η μεγάλη μου απορία είναι σε αυτό το συγκεκριμένο πώς το βάλανε σε αυτή τη βάση. Πολύ δύσκολο. Σκάφι, wow. Wow, σκάφι. Wow, άσπρο σκάφος, wow. Φουσκωτό, άσπρο, wow. Τρομερό, όποιος το σχεδίασε αυτό το πράγμα, για μένα παίρνει πολλά μπράβο. Δείτε εδώ, δείτε πραγματικά εδώ. Κάτι απίστευτα σκάφη. Δεν το έχετε ξαναδεί ποτέ. Είναι φανταστικό. Έχει και οροφή για τα άμα βρέχει. Θα το οδηγούσαν ένα. Λοιπόν, προχωράμε. Από εδώ έχει σκάφη, φουσκωτά. Εδώ έχει ένα γκρι φουσκωτό. Μηχανές, άσπρο φουσκωτό. Το καλύτερο σημείο της έκθεσης φυσικά είναι το καφέ, το Μέκ. Έχει 3 ευρώ σάντουιτς και στο ψήνουν κιόλας. Δηλαδή είναι φοβερό. Αξίζει μόνο γι' αυτό να έρθετε μία βόλτα. Έχει jet ski. Wow. Σκάφη. Ηχοσύστημα. Σκάφη. Το αγαπημένο μου σημείο είναι εδώ τα SUP, τα οποία ο άνθρωπος έχει πολλά ωραία SUP, Aqua Chef, Hello Summer και έχει και έναν Ολυμπιακό. Αλλά έχει μόνο Ολυμπιακό. Και ξέρεις τώρα, αν πας να το ρωτήσεις, να ξέρεις αυτός ο άνθρωπος, αν του ρωτήσεις τι ομάδα είσαι, θα παρεξηγηθεί. Θα σου πει δεν το βλέπεις. Δεν το βλέπεις. Να και εδώ για όποιον δεν ξέρει να οδηγεί από αυτά τα ωραία σκάφη που είδαμε, έτσι έρχεται εδώ. Χαμόγελα εδώ πέρα. Πώς το λένε αυτό, ότι ναι, το έχει και ο Γιώργος στο σκάφος. Το έχει και ο Γιώργος, το μόνο σημαντικό είναι ότι το έχει και ο Γιώργος. Και για να το έχει ο Γιώργος κάτι ξέρει. Βυθόμετρα Lowrance. Τώρα εδώ δεν παίζονται οι άνθρωποι. Σοκολατάκια. Παιδιά, δεν είναι αστείο να στείνεις μια έκθεση. Πραγματικά δεν είναι αστείο. Εμείς ήρθαμε εδώ πέρα την Τετάρτη, δεν καταλαβαίνετε τι γίνεται. Σε μία μέρα. Άρεση, εδώ έχουν βάλει τηλεόραση. Και σαμπάνια. Το βλέπεις αυτό? Τι άλλο θα πω, πιστεύεις? Σκυλάκι. Εδώ έχουν σκυλοφίλια, πρόσχε, έτσι. Εντάξει, ήρεμα. Φεύγουμε. Τα λόγια είναι περιττά. BKK. Και Τσούρος Μαρίν, αυτοί είναι όλοι φίλοι μας. Είναι φίλος μου. Πώς είσαι? Καλά, εσύ? Χαίρομαι τη ζαμάνια. Φουρ. Γιατί αυτό εδώ πέρα, πολύ ωραίο το μοβάκι. Χαρά, μου αρέσει. Λοιπόν, δεν σας έδειξα τα σκουλαρίκια μου. Φανταστική ιδέα για άμα ψαρεύετε. Γιατί άμα ξεμείνετε, έχετε πάντα ένα σπέαρ. Φανταστικό, έτσι. Εδώ είμαστε, εδώ. Μπανάνα. Το έχεις ξαναδεί αυτό? Πόσο τις πουλάτε αυτές? Αυτά τώρα είναι ανάλογα το μέγεθος. Το μεσαίο π.χ. είναι στα 36 ευρώ. Μόνο του ή το τσαμπί πάει έτσι? Μόνο του. Δεν έχει βιτρίνα, είναι εκεί εδώ. Διαβερνάει. Wow. Εδώ οι φίλοι μας. Του Κουκ, φανταστική εφαρμογή. Εδώ είμαστε στο κομμάτι μου. Εδώ έχει ρακόμελο. Και είμαστε και από την Κρήτη. Θα με πιάσει ο αδερφός μου και θα έχω πιει, εγώ θα έχω φάει, έχω κάνει τη βόλτα μου. Είμαστε δύσκολοι Κρητές, έτσι. Στην υγεία μας. Πού είπα? Μπαμ, ξέρεις. Όταν περνάμε ένα πισό άλλο σήκος. Να τους αδερφός μου. Μα πού είσαι μωρέ τόση ώρα μου την τρέλα μου. Πήγαινε με γρήγορα. Τρεβεί. Για χαρά. Έτοιμο να δω. Παρακαλώ. Τι κάνεις με το νησιά?
Παιδιά, καλησπέρα σε όλους. Ελπίζω να ακούγομαι μια χαρά. Ευχαριστούμε που ήρθατε όλοι από οποιαδήποτε μεριά της Ελλάδας και μας παρακολουθείτε. Θέλω σήμερα να δούμε λίγο κάποια πράγματα στο κομμάτι που έχω ασχοληθεί και εγώ τελευταία, το βαθύ ψάρεμα, το οποίο το κάνω αρκετά χρόνια ανεπιτυχώς και τα τελευταία 2-3 χρόνια έχω καταλάβει κάμποσα πράγματα, το οποίο ένα από όλα αυτά που θα ήθελα να εστιάσουμε σήμερα είναι η βαθιά καθετή. Πριν πάμε να δούμε το σεμινάριο, κρατάω εδώ και στα χέρια μου τη νούμερο 4 καθετή. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ σε όλους που εξελισσόμαστε μαζί, βρίσκουμε καινούριους τρόπους, μεταφέρουμε εμπειρίες στον άλλο και είναι κάτι πολύ σημαντικό να μας μεταφέρετε και εσείς τις δικές και εμείς τις δικές μας. Θα υπάρχει αναλυτική παρουσίαση του προϊόντος στο τέλος του βίντεο, ωστόσο πάμε πρώτα να δούμε το σεμινάριο. Καθώς και είναι και ένα από τα ψαρέματα, τα οποία λίγο πολύ όλοι έχουμε δει, έχουμε ακούσει κάποιο γνωστό μας το έχει κάνει. Και είναι ένα ψάρεμα το οποίο τα τελευταία, ίσως γύρω στα 25-30 χρόνια, δεν είχε εξελιχθεί καθόλου. Και τι σημαίνει καθόλου, εννοώ ότι από την αρματοσιά μέχρι το οποιοδήποτε φωτάκι που θα χρησιμοποιήσουμε σε αυτά τα πράγματα, είναι τα ίδια από αυτά που δούλευε ο παππούς μας, ο πατέρας μας και τα σχετικά και έπιανε πάρα πολλά ψάρια. Είναι ένα κομμάτι το οποίο θεωρώ, ειδικά στο κομμάτι της εξέλιξης, είναι τελείως λάθος. Σε κάθε τεχνική λέμε ότι το τάδε πλάνο το μάθανε το τάδε χρώμα, μάθανε τα πάντα και στα μόνα ψάρια, επειδή ζουνε βαθιά, τα θεωρούμε πιο χαζά, τα θεωρούμε ότι εκεί δεν έχει φτάνει το φως, τα αντιμετωπίζουμε εντελώς με τον ίδιο τρόπο. Εγώ θα σας πω λίγο έτσι πώς ξεκίνησα το κομμάτι αυτό να το ψάχνω. Ξεκίνησα ψαρεύοντας αρχικά κάποια βαθιά κομμάτια για βλάχους με τεχνητά, τα οποία τύχαινε και έπιανε και κάποια μεγαλύτερα ψάρια, τα οποία θεωρούνταν ότι έχουν εξαφανιστεί, είναι πολύ σπάνια και άρχισε αυτό το πράγμα να μου δημιουργεί απορίες. Δηλαδή σε πολύ κοντινά μέρη, γιατί σε συζητήσεις με πάρα πολλούς από εσάς, κάθε φορά κάπως προβληματίζομαι που λέμε «Μα εσάς έχει μεγάλα ψάρια ο τόπος, εμάς δεν έχει». Και εμάς, αν με ρωτήσετε για τους τόπους που ψαρεύω, όλοι οι ψαράδες της περιοχής σας πούνε «Εμάς ο τόπος μας δεν έχει ψάρια, ο δικός σας έχει». Είναι ακριβώς η ίδια συζήτηση σε όλες τις περιοχές της Ελλάδας. Με αποτέλεσμα, αυτό το πράγμα μου δημιουργούσε συνέχεια πώς θα γίνει να καταφέρουμε να το εξελίξουμε, να φτάσει σε ένα σημείο το οποίο να ξεγελάμε τα μεγάλα ψάρια ή να δούμε αν υπάρχουν. Και σταδιακά έβλεπα ότι όλο και πιο μεγάλα ψάρια ερχόντουσαν σε επαφή με τα δολώματά μας. Είτε ήταν ψεύτικα, είτε οτιδήποτε. Και έλεγα, αφού ναι, μεν είναι μια καινούργια τεχνική το ψεύτικο, αλλά πιάνω δίπλα στην περιοχή με ένα μπαλάδες τα λέμε εμείς, μουσμούγια σε διάφορες περιοχές. Αρκετά μεγάλο, 1,5 κιλό, 2 κιλά κάποια ψάρια, τα οποία πραγματικά εμένα πέρα που μου φαίνεται εντυπωσιακό ψάρι, θα μου πεις ένα ψάρι ήταν, ένα τα πιάνες. Δεν μας ενδιαφέρει η ποσότητα, εμένα με ενδιαφέρει η ποιότητα του ψαριού, το ιδιαίτερο ψάρι και πάντα να προσπαθώ για το μεγαλύτερο, καθώς πιστεύω ότι όταν φτάνεις σε ένα ψάρι 2 κιλά, έχεις κατακτήσει σιγά σιγά και τα προηγούμενα, ας πούμε, σε μεγέθη. Και έβλεπα λοιπόν ότι αυτό το πράγμα πρέπει σιγά σιγά να το βάλουμε και στα πλαίσια της καθετής. Κάτι που είναι πιο εύκολο, κάτι το οποίο μας δηλώνει και το κομμάτι τι ψάρια έχει. Γιατί ένας πλάνος, καλός κακός, θα το ρίξει στα 300 μέτρα, θα σου χτυπήσει ένα ψάρι, σου χαλάει την πλεύση του. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι το οποίο να καταλάβεις σε δεύτερο χρόνο τι ψάρια κρατάει, πόσες φορές θα ανεβοκατεβάσει από τα 300-400 μέτρα ένα τεχνητό. Οπότε ξεκινήσαμε με τις καθετές. Οι καθετές λοιπόν, το βασικό που κάνει το δόλωμα είναι να σου δηλώνει τι ψαριά έχει, είτε βλάχους, είτε σκαθαρομπαλάδες που πιάνουμε. Τώρα
Δεν θέλω να σταθώ λίγο στο κομμάτι των ονομασιών, γιατί σε κάθε περιοχή στην Ελλάδα είναι διαφορετικές ονομασίες. Πάνω κάτω καταλαβαίνετε για ψάρια μιλάμε, τα έχουμε πιάσει αρκετές φορές, τα έχουμε πει στα βίντεο. Οπότε για αυτά τα ψάρια που τα ίδια ονομασίες λέω, για αυτά μιλάω. Σκαθαρομπαλάδες λοιπόν, ένα θεωρητικά αρκετά σπάνιο ψάρι. Βέβαια, όσοι ψαρεύουν βαθιά καθεντίδα μπορεί να το έχουν συναντήσει κάποιες φορές. Έχει αρχίσει και γίνεται κάπως συνήθεια στα αγκίστρια μας. Ψάρια όπως είναι μπαλάδες πάνω από 1,5 κιλό είναι πλέον για μένα κάπως συνήθεια στα αγκίστρια μας. Ένα τέτοιο ψάρι με 2 τη φορά είναι σχεδόν κάθε φορά στα ψαρέματά μας. Βλάχοι επίσης πέφτουν, βλέπω, αρκετοί και εύκολα. Πώς λοιπόν καταλήξαμε σε όλη αυτή πώς εξέλιξα εγώ την καθετή. Το πρώτο πράγμα ήταν το φως. Καταργήσαμε το κομμάτι του φωτός, γιατί είναι κάτι το οποίο ναι μεν παλαιότερα το χρησιμοποιούσαμε γιατί κατεβάζαμε μια καθετή σε ένα σημείο. Δεν μπορούσαμε να τη μετακινήσουμε για διάφορους λόγους, γιατί δεν θέλαμε να σκαλώσει, γιατί όταν σκάλουν έκοβες όλο σου το νήμα και τα σχετικά. Και βάζαμε το φως γιατί κατεβάζαμε σε ένα σημείο και αν τα ψάρια ήταν 50 μέτρα παραδίπλα, έπρεπε τα ψάρια να έρθουν. Άρα εκεί ναι, το φως χρειαζόταν. Και καλά κάνανε και το βάζανε και οι παλαιότεροι και ίσως και σήμερα, χρησιμοποιώντας μια διαφορετική αρματοσιά. Αυτό όμως είναι το πρώτο πράγμα που είναι σαν να λες στο ψάρι, κοίταξε να δεις, εδώ αναβοσβήνει το χριστουγεννιάτικο δέντρο που απειλεί το είδος σου ή εσένα, ή σε έχουμε πιάσει, έχει ξαναφύγει, μην έρθεις να φας. Οπότε ψάρια αρκετά μεγάλα πονηρά, με ένα φως δεν πλησιάζουν καν. Και πολλοί από εσάς θα έχετε δει ότι σε κάποιες φορές ενώ ψαρεύουμε με ένα φως, έσβησε, τελείωσε η μπαταρία ή το σιαλούμ το ξεχάσαμε και λέμε εντάξει το ξεχάσαμε, θα ψαρέψουμε και το κατεβάζουμε και βλέπουμε πιάνουν πιο μεγάλα ψάρια. Ή όταν τελείωσε η μπαταρία του φωτός, πιάνεις πάλι μεγάλα ψάρια. Είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε να είμαστε λοιπόν πιο διακριτικοί. Στη συνέχεια είδα ότι τα πολλά αγκίστρια πολλές φορές τρομάζουν. Το ψάρι το έχει μάθει, το έχει δει. Το μεγάλο ψάρι, ξαναλέω πάντα έτσι, γιατί τα μικρά, όσο πιο πολλά δολώματα, όσο πιο πολλά φώτα και αυτά κατεβάσει, θα πάει πιο γρήγορα. Εγώ λοιπόν έβλεπα ότι τα μεγάλα ψάρια, όσο λιγότερα σε δόλωμα και σε παρουσίαση, όσο πιο λίγο έντονα τα χαρακτηριστικά της αρματοσιάς μας, τόσο πιο εύκολα πήγαιναν. Χαρακτηριστικό είναι ότι πολλές φορές προσπαθούσα να ψαρέψω βλάχους με ένα δόλωμα, δεν σε αφήνουν να πατώσεις, να πέσεις κάτω οι μπαλάδες. Δηλαδή τα ψάρια το παίρνουν πάντα στο κατέβασμα. Άρα εμείς γιατί να χρησιμοποιήσουμε ένα φως να φέρουμε τα ψάρια, αφού ρίχνουμε στο κομμάτι, έρχονται και αμέσως πάνω. Με τις αρματοσίες εγώ πολλές φορές χρησιμοποιώ, τα μεγαλύτερα ψάρια μου χτυπάνε πριν πατώσει. Το έχουν πάρει στο κατέβασμα τα ψάρια. Ή αλλιώς πολλές φορές χτυπάνε αρκετά ψηλά. Μία ανάγκη λοιπόν να έχουμε και μεγαλύτερες αρματοσιές πιο μακριές. Έπρεπε να ξεφύγουμε λοιπόν από το ότι έχουμε πολύ χοντρά εργαλεία, αγκίστρια με σύρματα, τα οποία τα ακουμπάμε, τα πέφτουμε σε ένα σημείο. Αν σκαλώσει πρέπει να το σπάσουμε. Άρα δεν χρησιμοποιούμε φωτάκι και πρέπει να ψάξουμε τα ψάρια. Αφού λοιπόν, αν τα ψάρια είναι 100 μέτρα παραδίπλα στα 500 μέτρα στα 400, δεν θα έρθουν σε μένα. Τι πρέπει να κάνω λοιπόν, πρέπει να τα ψάξω. Για να τα ψάξω λοιπόν, τι χρειάζομαι, μία αρματοσιά η οποία κατά ανάγκη να σπάει όταν μου σκαλώνει ένα αγκίστρι και να συνεχίσω το ψάξιμό μου. Ας θυσιάσω ένα αγκίστρι, δεν θέλω να μου σκαλώσει η αρματοσιά να την κόψω και να χάσω πάλι μία μισή ώρα από το ψάρεμά μου. Γιατί μέχρι να πάει κάτω να αλλάξω την αρματοσιά και τα σχετικά. Θέλω όμως να μου ακουμπήσει κάτω το αγκίστρι μου, να σκαλώσω, να κάνω μία να σπάσω και να μου μείνει τα υπόλοιπα αγκίστρια πάνω στην αρματοσιά και να συνεχίσω το ψάξιμό μου. Καθώς τα μεγάλα ψάρια, όπως είπαμε, είτε θα πάνε αμέσως με το που δουν την αρματοσιά, είτε παρακάτω. Μία ανάγκη λοιπόν την οποία ψάρευα πάρα πολύ με το ρεύμα. Θα σας εξηγήσω σε δεύτερο χρόνο πώς περνάω και αλλάζω κομμάτι. Οπότε λοιπόν η ανάγκη λοιπόν ήταν ένα αγκίστρι και ένα setup το οποίο να μπορεί να σπάει πολύ εύκολα το assist, το ένα από τα αγκίστρια της καθετής. Η επόμενη μου ανάγκη ήταν ότι πολλές φορές τα ψάρια, αν έχεις ας πούμε 4-5 3 αγκίστρια, θα το φάνε τα μικρά ψάρια με αποτέλεσμα να μην έχεις δόλωμα να ψαρέψεις τα μεγάλα. Ή θα πιαστεί στα 5 αγκίστρια, αν έχεις ένα μικρό αγκίστρι, ένα μικρό ψάρι. Με αποτέλεσμα να έχεις 5 θέσεις, 5 ψάρια. Εγώ λοιπόν ήθελα πάντα να διαλέγω τα ψάρια μου. Ήθελα πάντα, ας πούμε, αν τα 6 αγκίστρια που πλέον έχει αρματοσιά που επιλέγω εγώ να χρησιμοποιώ, θέλω να είναι μεγάλα αγκίστρια. Θα ήθελα να είναι 6 πολύ μεγάλα αγκίστρια, να μπορώ να πιάσω 6 ψάρια που μπορεί να είναι από κιλό και πάνω. Κατά προτίμηση, έτσι. Δεν λέω ότι είναι πολύ εύκολο να γίνει αυτό, αλλά κατά προτίμηση θα ήθελα αυτό. Οπότε επέλεξα σιγά σιγά να βάζω αγκίστρια circle hook. Ένα αγκίστρι το οποίο μου έδωσε τη δυνατότητα να μπορώ να διαλέξω το ψάρι με βάση το πόσο
εύκολα θα το καταπιεί. Το circle hook είναι ένα αγκίστρι, για όσους δεν γνωρίζουν, με μια κλίση κάπως έτσι, το οποίο αν το ψάρι δεν το καταπιεί, δεν μπορεί να καρφώσει το αγκίστρι. Άρα, αν έχεις ένα μεγάλο αγκίστρι, ένα μεγάλο δόλωμα, θεωρητικά το ψάρι που θα καρφωθεί πάνω θα είναι και το μέγεθος το οποίο επιλέγουμε εμείς ή θέλουμε να κυνηγήσουμε. Αν το αγκίστρι μας είναι σε μέγεθος 1-0, θα καρφώνονται ψάρια από 100 γραμμάρια που μπορούν να το καταπιούν. Αν βάλω όμως 4 ή 5-0 αγκίστρι, αντίστοιχα θα διαλέξω τα ψάρια να είναι από μισό κιλό και πάνω ίσως, τα οποία θα καρφωθούν. Το επόμενο κομμάτι ήταν ότι κατεβάζω μια σαρδέλα που είναι πολύ ωραίο, καλό δόλωμα, το γνωρίζετε λίγο πολύ όλοι, αλλά σε 6 αγκίστρια μόλις ακουμπήσει κάτω και τα μικρά ψάρια το πήραν από πάνω. Άρα είχα ανάγκη για πιο σκληρά δολώματα. Έτσι κατέληξα στα μαλάκια, κατά κάποιο τρόπο. Δοκίμασα και καλαμάρια, δοκίμασα και θράψαλα, δοκίμασα διάφορα. Σίγουρα το μαλάκιο, ένα μεγάλο μυστικό είναι να μην έχει ακουμπήσει νερό, για να είναι σωστό και να μην είναι αλλοιωμένο το δόλωμά μας. Και εγώ έχω καταλήξει σε 2, το οποίο είναι καλαμάρι Παταγωνίας και θράψαλα. Δικό μας θράψαλα. Αυτά λοιπόν τα 2 μαλάκια, όπου τα χρησιμοποιήσουμε, δεν μπορεί το μικρό ψάρι να τα πάρει από πάνω. Οπότε έχεις μια αρματοσιά που 200-300 γραμμάρια ψάρια δεν μπορείς να πιάσεις. Αν σου σκαλώσει, θα χάσεις ένα αγκίστρι και ξεκινάς και ψάχνεις λοιπόν την αναζήτηση για τα μεγάλα ψάρια. Έτσι λοιπόν ολοκληρώθηκε κάπως το κομμάτι της ιδέας. Το επόμενο ήταν ότι δοκιμάσαμε διάφορες αρματοσιές, πάχη πετονιών και όλα και τα σχετικά. Απλές πετονιές, γιατί λέμε στα 500 μέτρα δεν χρειάζονται ιδιαίτερα εργαλεία, δεν χρειάζεται να έχεις απαιτήσει, γιατί το ψάρι εκεί πέρα είναι χαζό, δεν έχει φως να δει να καταλάβει την πετονιά. Όμως εγώ κατέληξα πάλι σε αόρατο εξοπλισμό, σε καλά εργαλεία, γιατί είδα ό,τι έκανα το βρίσκα μπροστά μου. Είτε φτιάχνετε μόνοι σας την αρματοσιά, είτε την αγοράζετε. Έχει να κάνει παίζει πολύ σημαντικό ρόλο να είναι όλα αόρατα το εξοπλισμός για θέμα αντοχής και χρόνου. Η αντοχή στον χρόνο, τα 2-3 ψάρια που θα φέσει από τα 500 μέτρα, που θα έχει τυλιχθεί αρματοσιά, θα έχει μπερδευτεί και εμείς, οι δικές μας μπερδεύαν στην αρχή. Απλά σιγά σιγά προσπαθούμε να δούμε πώς εξελίσσεται αυτό, γιατί μαζί κάνουμε την εξέλιξη. Στην ουσία με τον χρόνο δεν ήταν κάτι που το ήξερα 15 χρόνια και το παρουσίασα και εγώ τώρα. Είναι συνειδητοποιήσεις και πράγματα που τα οποία τα βλέπω σιγά σιγά στην πορεία. Έτσι λοιπόν, καταλήξαμε στο ότι μετά από μία 70 ώρα την πετονιά, 80 που κοβόταν από κάποια καρχαρία, από 2-3 ψάρια που πιανόντουσαν, μπερδεύανε πάνω στην κεντρική μάνα και το αρπάδι έκοβε την κεντρική μάνα, καταλήξαμε σε μια 100 όρατη και σε ένα 60 παράμαλο το οποίο θα κόβεται εύκολα. Η επόμενη ανάγκη του εξοπλισμού ήταν το νήμα. Όλοι χρησιμοποιούμε χοντρά νήματα στους μπαλάδες, χρησιμοποιούσαμε τα ντάκρον, βαριά πράγματα. Ήθελες να ψαρέψεις στα 360 μέτρα και βάζεις 1,5 κιλό μολύβι. Εγώ πλέον ψαρεύω στα 600-700 μέτρα με 700 γραμμάρια. Με ένα εξοπλισμό μέχρι P4 και P5 καμιά φορά, το οποίο μου επιτρέπει να πέσω πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο εύκολα, να μην έχω καμία παράσυρση από ρεύματα. Κάτι το οποίο δυστυχώς δεν ψαρεύεται με τις παλιές μπαλαδομηχανές. Είναι μια τεχνική την οποία πρέπει να έχουμε όλοι ένα καλάμι και ένα μοτέρ, όπως είναι τα κλασικά που γνωρίζουμε όλοι λίγο, Daiwa Tanacom, Shimano και τα σχετικά. Banax Camion και ούτω καθεξής, να μην εστιάσω σε μια εταιρεία. Τα οποία ψαρεύονται με καλάμι και μπορούμε να πέσουμε πολύ σε αρκετό βάρος σε γραμμάρια τα οποία θέλουμε να κατεβάσουμε στα αντίστοιχα βάθη. Δηλαδή, εγώ χρησιμοποιώ από 350 συνήθως και κάτω 500 γραμμάρια μολύβι και 700 στα λίγο βαθύτερα. Το οποίο και αυτό θεωρώ ότι είναι κάτι διακριτικό, το οποίο κάνει και αυτό μια διαφορά σε ένα πονηρό ψάρι. Γιατί όταν στοχεύεις ένα μουσμούλι μπαλά 2-2,5 κιλά, είναι ένα πολύ ιδιαίτερο ψάρι για μένα, το οποίο είναι αρκετά δύσκολο να το πιάσεις. Και όταν μιλάμε πάντα δύσκολο, όπως το έχω πει και σε άλλες φορές, εννοώ να κάνεις ένα πράγμα όχι τυχαίο γεγονός, να το κάνεις κανόνα. Να πεις ότι εγώ πάω για μεγάλα μουσμούλια και να καταφέρνεις να πιάνεις κάθε φορά από 1-2 μεγάλα ψάρια. Να μην είναι τυχαίο γεγονός. Οπότε λοιπόν, για να ανακεφαλαιώσω και να πω το σύνολο της αρματοσιάς, γιατί σας τα είπα πώς καταλήξαμε σιγά σιγά με τα χρόνια, είναι μοτέρ το οποίο δεν είναι το σταθερό που βάζουμε στο ρέλι πάνω, τα παλιά, τα crystal fishing και τα σχετικά. Μοτέρ, υποχρεωτικά καλάμι, για μένα μαλακό καλάμι είναι το πιο ιδανικό. Δεν θέλουμε το μολύβι μας να χτυπάει και στο βυθό. Όσο πιο πολύ το κρατάει κοντά στο βυθό, δεν τρομάζει τα ψάρια. Μακριές αρματοσιές, γύρω στα 5 μέτρα, περίπου 6 αγκίστρια. Το νήμα μας P4 και 70 χρησιμοποιώ μάνα. Με αποτέλεσμα πάλι ότι είπαμε 60 το παράμαλο κόβει, σκαλώνει κτλ. Και μεγάλα αγκίστρια. Αυτό είναι το σύνολο.
και σκληρά δολώματα. Αυτό δηλαδή για μένα είναι στην ουσία το δικό μου μυστικό αυτή τη στιγμή, το οποίο χρησιμοποιώ στα βαθιά ψαρέματα. Σημαντικό κομμάτι τώρα, το πώς ψαρεύουμε αυτό τον συνδυασμό και το σετ. Αυτό πρέπει να βρίσκουμε για μένα, επειδή ούτε τα στίγματα είχα και έψαξα να βρω και πάντα μου αρέσει να βρίσκω τα καινούργια, γιατί όταν θέλουμε να δοκιμάσουμε κάτι, το καλύτερο στίγμα για μένα είναι αυτό που βρίσκουμε εμείς οι ίδιοι. Δεν είναι το στίγμα το οποίο μας δώσανε οι φίλοι μας, οι οποίοι το έχουν ψαρέψει 100 φορές, που έχουν δοκιμάσει 10 πράγματα και τα σχετικά. Μου αρέσει λοιπόν να ψάχνω μόνος. Πάω λοιπόν στο στίγμα μου, τι θα ψάξω, πώς θα κινηθώ να βρω κάτι το οποίο θα μου αρέσει και θα πω εδώ θα πιάσω ένα ψάρι. Θα ψάξω να βρω ένα σημείο το οποίο να είναι κατά κανόνα, το έχω ξαναπεί και σε κάποια βίντεο, μπορεί να το έχετε δει, μπορεί και όχι, να είναι από 400 και βαθύτερα. Τα μεγάλα ψάρια θα τα κυνηγήσω εκεί. Εκεί είναι ένα δύσκολο κομμάτι, πολλά βυθόμετρα δεν βλέπουν, οπότε προσπαθώ να βρω το πέσιμο και πάντα να ψαρεύω από το πέσιμο πάνω και να κατεβαίνω. Είπαμε, δεν με πειράζει την αρματοσιά μου να την κουνήσω στην ίδια φορά που το χρησιμοποίησα, οπότε θα ρέξω πάνω στα 400 και θα προσπαθήσω να πέσω βαθύτερα. Θα μου πεις πώς ξέρεις ότι θα πέσει εκεί. Είναι σημαντικό το πρώτο μας κατέβασμα να είναι αναγνωριστικό. Θα σταματήσω πάντα κάπου πάνω. Αν έχουμε ηλεκτρική άγυρα, δεν το συζητώ, είναι πολύ μεγάλο κλειδί στο κομμάτι του ψαρέματός μας στα βαθιά. Αν δεν έχουμε, παιδιά, δυστυχώς πρέπει να... Το πρώτο μας κατέβασμα θα μας ταλαιπωρήσει λίγο, γιατί θέλουμε να δούμε τι γίνεται. Δηλαδή, σταματάω εδώ, είναι το σημείο μου και θα αφήσω το ρεύμα να δω πού με πάει. Με πάει, ας πούμε, προς αυτή την κατεύθυνση. Και η αρματοσιά μου μπορεί να φεύγει, συνήθως φεύγουν στην ίδια κατεύθυνση. Βέβαια, σε αρκετά μεγάλα βάθη αλλάζει λίγο το ρεύμα, αλλά ας μην το περιπλέξουμε λίγο το ζήτημα. Οπότε σταματάω να δω τι συμβαίνει και τι θέλω. Θέλω πάντα να προσπαθώ με κάπως με κάποιους μαθηματικούς τρόπους, ας πούμε, να καταλάβουμε ότι ρίχνουμε πάνω και το ρεύμα δεν μας κατεβάζει από κάτω με το πρώτο μας πάτωμα. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Σταματάμε λοιπόν, βλέπουμε προς τα που φεύγει. Αν εγώ είμαι στα 400 και εδώ το μηχανισμός μου άφησε 560 μέτρα, προφανώς με κατέβασε το ρεύμα από πάνω. Άρα θα πηγαίνω πιο ρηχά. Βρίσκω λοιπόν ένα κατέβασμα που θεωρώ ότι είναι καλός βυθός. Δεν βλέπω τα ψάρια. Δεν είναι ότι είδα μεγάλους μπαλάδες και αποφάσισα να ρίξω. Βρήκα ένα απότομο κατέβασμα. Επιλέγω λοιπόν να προσπαθήσω να πέσω στην κορυφή του και να δω πώς κατεβαίνω, να κατέβω σιγά σιγά το γκρέμισμα, να δω πού είναι τα μεγάλα ψάρια. Συνήθως σε κάθε ρηξιά θα πιάσει κάποιο ψάρι, όταν έχει βρει ένα καλό τόπο. Δηλαδή, εγώ για κανόνα στην κορυφή βρίσκω ψάρια τα οποία είναι συνήθως μικρά. Θα έβρισκα στα 400 μέτρα, ας πούμε, ένα ψάρι για 300 γραμμάρια. Στα 400, αν τελείωνε το κατέβασμα, θα έβρισκα μισόκιλα ψάρια. Στο ενδιάμεσο, στον γκρεμό, θα έβρισκα τα ψάρια τα οποία είναι μεγάλα. Είτε είναι αυτά βλάχοι, είτε είναι σκαθαρομπαλάδες, είτε είναι πολύ μεγάλοι μπαλάδες ή μουσμούλια. Είναι πάντα σχεδόν κολλητά στο βράχο, στο κατέβασμα. Σε κάποιες μέρες που τρώνε όμως, μπορεί να είναι και τέρμα πάνω ή τέρμα κάτω. Αλλάζει αυτό. Οπότε, σημαντικό, κάθομαι τέρμα πάνω, ρίχνω, βλέπω ότι πιάνω μικρά ψάρια. Ωραία, στην επόμενη θα προσπαθήσω να πάω λίγο πιο κοντά στο κατέβασμα. Ξαναρίχνω, πιάνω πάλι μικρά ψάρια. Κάπου έπιασα ένα μεγάλο, ας πούμε. Θα επιμείνω δεύτερη φορά. Γιατί ένα άλλο σημαντικό πράγμα που συμβαίνει σε αυτά τα βάθη είναι τα ψάρια αρχίζουν και προσελκύονται με αυτό το πράγμα που συμβαίνει μετά το πρώτο κατέβασμα της αρματοσιάς μας. Αρχίζουν να προσελκύονται με αποτέλεσμα στη δεύτερη ίσως να πιάσουν περισσότερα. Και μια παρατήρηση που έχω κάνει αρκετές φορές, όταν είσαι τελείως ακίνητος με μια ηλεκτρική άγκυρα, στο τρίτο κατέβασμα πάνε οι βλάχοι. Έχουν μαζευτεί από τα ψάρια τα οποία τσιμπάνε και σπαρταράνε στην περιοχή, ίσως έχει μείνει και λίγο μυρωδιά από το δόλωμα. Στο επόμενο λοιπόν κατέβασμα, στο τρίτο, συνήθως πάει ο βλάχος. Αν δούμε σε 3 κατεβάσματα ότι δεν έχουμε δηλαδή πιάσαμε ένα ψάρι του κιλού και προσπαθήσαμε να πιάσουμε το επόμενο μεγαλύτερο, αν στα 3 κατεβάσματα δεν έχουμε πιάσει κάτι ιδιαίτερο, απλά θα συνεχίσουμε να πιάνουμε τα ψάρια τα οποία έχει τύχει και έχουμε συναντήσει σε εκείνη την περιοχή. Οπότε, εγώ προσωπικά θα επιλέξω να αλλάξω σημείο. Η αλλαγή σημείου δεν είναι ότι θα αλλάξω όλο το κατέβασμα. Αν έχω ένα γκρέμισμα, δεν ξέρει σε ποιο σημείο του γκρεμίσματος μπορεί να είναι τα ψάρια. Γιατί δεν μπορούμε και να έχουμε ακριβή άποψη, εικόνα του βυθού. Ειδικά σε τέτοια πεσήματα 300-400. Άρα, εγώ θα αλλάξω σημείο πολλές φορές και 50-60 μέτρα μόνο στο κομμάτι. Δηλαδή, θα περάσω το ίδιο γκρέμισμα από λίγο παρακάτω. Σε διαφορετικό, στο ίδιο σημείο λοιπόν, στο ίδιο γκρέμισμα, απλά σε διαφορετικό τόπο. Και συνήθως όλα τα μεγάλα ψάρια πάνε με τη μία.
Βλάχοι πάνε, έχω δει πολλούς να πηγαίνουν απλά σε μια λωριδίτσα θράψαλο ή σε ένα κομματάκι από καλαμάρι, χωρίς να έχω πιάσει καν μπάλα. Έχω δει βλάχους να πηγαίνουν στο μπαλάκι να μας τα κόβουν. Μια τελευταία προσθήκη που έχουμε κάνει, που ξέχασα να την αναφέρω πριν, είναι πολλές φορές έχουμε κρατήσει μια μεγάλη απόσταση στο κομμάτι της αρματοσιάς, το οποίο τέρμα πάνω χρησιμοποιώ ένα μεγάλο αγκίστρι και είτε βάζω περισσότερο δόλωμα, είτε βάζω όλα μου τα παλιά δολώματα, ίσα ίσα περασμένα για να μπορέσω να μαλαγρώσω λίγο τον τόπο. Είτε ένα μεγάλο ψάρι να πάει εκεί. Πολλές φορές λοιπόν βλέπω ότι και στο μεγάλο αγκίστρι πάει με τη μία το μεγάλο ψάρι ο βλάχος, ένας καθαρομπαλάς ή ένας μεγάλος μπαλάς. Και πάνε με τη μία στο πάνω-πάνω. Αλλά ταυτόχρονα, αν κάθε φορά που θα κατεβάσω, θα αλλάξω το δολωμά μου, οπότε θα κρεμώσω εκεί με τα παλιά δολώματα. Οπότε λοιπόν βάζοντας και ένα μεγάλο αγκίστρι και το χρησιμοποιώ για βλάχος, αλλά δεν στεναχωριέμαι ποτέ αν εμένα ο βλάχος μου χτύψει και μου τα κόψει. Μακάρι σε κάθε μου ψάρεμα να μου χτυπάνε 10 ψάρια τέτοια και να τα χάνω. Να βάζω το στίγμα μου και να βρίσκω συνέχεια τέτοια σημεία. Εγώ προσωπικά πολλές φορές δεν επιμένω. Δηλαδή, μου τα κόβει ένα ψάρι, μπορεί να ρίξω ένα πλάνο, να πιάσω το ψάρι. Στο επόμενο ψάρι που θα μου τα κόψει, σε βλάχο, δεν θα επιμείνω. Γιατί μου αρέσει απλά που πήρα ένα στίγμα και λέω την επόμενη φορά θα είναι εδώ τα ψάρια. Δεν νομίζω ότι οι βλάχοι, παρόλο που ο άγριος βλάχος που συναντάμε στα 400 συν, είναι ένα είδος το οποίο εμένα προσωπικά δεν μου βραχώνει. Όσα κοψίματα είχα, τα είχα επειδή είναι απότομη βυθή και προφανώς κινείται πολύ κοντά στα βράχια με αποτέλεσμα να ακουμπάει κάπου η πετονιά ή να έχω σφίξει παραπάνω τα φρένα μου και το αγκίστρι να μην έχει ξεπεράσει το στόμα του και ανοίγει το αγκίστρι. Αλλά κατά τα άλλα δεν τα χάνεις εύκολα τα ψάρια. Αλλά όπως και να έχει και να τα χάσεις, εκεί έχεις το στίγμα. Πιστεύω ότι αυτά τα ψάρια δεν μετακινούνται πολύ, είναι κάπου γύρω-γύρω εκεί πέρα. Δεν είναι ψάρια τα οποία θα αλλάξουν πάρα πολύ περιοχή. Παρόλο που δεν έχω πολλές πληροφορίες για το συγκεκριμένο είδος, το Πολύπριον Αμερικάνος, γιατί ο άλλος βλάχος, ο επινέφελους, που πιάνουμε και στα πιο ρηχά νερά, στα 150 έως τα 350 μέτρα που κινείται κατά κανόνα, είναι το πιάρικο ψάρι. Ξέρουμε ότι στην περιοχή που είναι, τους κάνει, θα ξαναπάς την άλλη μέρα και θα το ξαναβρεις εκεί το ίδιο ψάρι. Για το Πολύπριον Αμερικάνος δεν ξέρω αν ισχύει. Μέχρι στιγμής ένα ψάρι έχω πιάσει το οποίο βρήκα εργαλείο μου πάνω, ακριβώς στο ίδιο σημείο, ένα μήνα μετά. Οπότε θεωρητικά σε αυτό το διάστημα ενός μήνα δεν μετακινήθηκε το ψάρι αρκετά. Αλλά αυτό σιγά σιγά με την πορεία θα το μάθουμε και αυτό. Τώρα τα ψάρια τα οποία συναντάω εγώ συχνά στο κομμάτι της καθετής, μέχρι ή μάλλον ο κανόνας που αποφασίζουν να χρησιμοποιήσω την καθετή για τα ψάρια που συναντάω. Εγώ προσωπικά μου σμούλια έχω συναντήσει και αρκετά μεγάλα μπαλάδες μέχρι τα 250 μέτρα, μάλλον από 220 και βαθύτερα, έως τα 350, κυρίως στοχεύουμε σε αυτά τα ψάρια. Ο ήμερος ο βλάχος είναι λίγο πιο δύσκολος να τύχει στην καθετή. Εμένα προσωπικά δεν μου έχει τύχει, μου χτυπάνε αρκετοί σε πλάνους, στην καθετή δεν μου τυχαίνει. Οπότε εγώ σε αυτό το κομμάτι που λέγω να ψαρέψω καθετή, κυρίως στοχεύω στα μουσμούλια. Αυτά τα ψάρια στο κομμάτι του βάθους θα τα κυνηγήσω πιο πολύ το χειμώνα. Στη διάρκεια του χειμώνα προς το χειμώνα. Από Ιανουάριο-Φεβρουάριο μέχρι αρχές καλοκαιριού τα βρίσκω πιο εύκολα, σε κεφάλια, ρηχά κεφάλια. Σε πιο βαθιά νερά τα αρχίζω μετά το καλοκαίρι και τα ψάχνω πάλι μουσμούλια, αλλά ας επικεντρωθούμε μέχρι το 350, λοιπόν είναι μόνο τα μουσμούλια. Όταν θέλω να πιάσω κάτι πιο ιδιαίτερο, κάτι διαφορετικό, όλα τα μεγάλα ψάρια τα έχω συναντήσει από 350, κυρίως 400, μέχρι 600. Εγώ προσωπικά έχω βγάλει και μεγάλο μουσμούλι μέχρι τα 650 μέτρα. Κάτι που είναι λίγο πιο δύσκολο, έχει πιο μεγάλες απαιτήσεις λόγω βυθομέτρου, αλλά αυτό είναι το βάθος το οποίο με εξητάρει και θεωρώ λίγο ένα μέρος κλειδί του όλου σκηνικού. Τώρα, το κομμάτι του όταν θα ψάξεις να θες να ψάξεις μόνο μπαλάδες, μόνο μουσμούλια που κατά κανόνα όλοι εμείς αυτό ψαρεύουμε και τα υπόλοιπα τα θεωρούμε τυχαίο γεγονός ότι μας έτυχε, μπορείς να τα βρεις όλο το χρόνο σε όλα τα σημεία. Δεν είναι απαραίτητοι κανονισμοί αυτοί που λέω. Δηλαδή, το χειμώνα μπορεί να τα βρεις και στα 500 μέτρα και στα 600 τα ψάρια, αλλά είναι ένας κανόνας το οποίο βρίσκει μεγαλύτερη ποσότητα των ψαριών αυτών. Τώρα, αν κάποιος χρησιμοποιεί και 2 αρματοσίες και 3 να τα κρατάει σε ένα μέρος, είναι ακόμα πιο εύκολο όταν βρίσκεις την ποσότητα και το κοπάδι σε ένα σημείο να μπορέσεις να κάνεις, ας το πούμε σε εισαγωγικά παραγωγή, κάτι που εμένα δεν με ενδιαφέρει προσωπικά. Με ενδιαφέρει πιο πολύ το μέγεθος. Αν πιάνω ένα ψάρι 1 κιλό ή 1,5, προσπαθώ να βρω το επόμενο, το μεγαλύτερο και ούτω καθεξής. Φαντάζομαι λίγο πολύ έχουμε ακούσει όλοι για ψάρια μπαλάδες πάνω από 3 κιλά. Θα δούμε αν ισχύουν και αν υπάρχουν αυτά τα ψάρια. Το άλλο λοιπόν σημείο μετά, έχοντας φτάσει στο ότι έχουμε κατεβάσει,
Έχουμε βρει πώς πατώνουμε, πού είναι το κομμάτι, πού θα επιλέξουμε να ρίξουμε, πώς το πέσουμε και τα σχετικά. Έρχεται το σημείο του χτυπήματος. Με τα single hook αγκίστρια που χρησιμοποιούμε που πρέπει να καταπιεί το ψάρι, δεν έχουμε την ανάγκη του καρφώματος. Άρα δεν θα καρφώσουμε το ψάρι, θα το αφήσουμε σιγά σιγά να φάει και την ώρα που πάει να φύγει, το αγκίστη θα περάσει μόνο του στο στόμα του στην άκρη. Αν εγώ πιάσω ένα ψάρι, συνήθως δεν μαζεύω, αφήνω να πιαστεί και δεύτερο και τρίτο. Αν πιαστούν 2-3 μεγάλα ψάρια, δεν νομίζω ότι πηγαίνει μετά από λίγη ώρα το επόμενο. Οπότε στην ουσία ο χρόνος παραμονής κοντά στο βυθό θα είναι γύρω στα 2 μεγάλα ψάρια. Δεν ξέρω πώς να το. Αν δεν πιάσεις μεγάλο ψάρι, συνεχίζεις ψαρεύεις και οπότε προχωράς. Αν λοιπόν όμως χτυπήσει με τη 1-2 μεγάλα ψάρια, δεν θα συνεχίσω να ψαρεύω γιατί δεν πάει το επόμενο. Το αν θα πάει άλλο ένα μισό κιλό, ένα 300, ίσως ρισκάρω να χάσω ένα από τα πολύ ωραία ψάρια που μου έχουν χτυπήσει. Άρα λοιπόν θα ανεβάσω πάνω και θα ψαρέψω, θα πάρω τα ψάρια. Αν είπαμε δεν μου χτυπήσει, τι κάνω? Αρκετά σημαντικό. Θα μαζεύω αργά μέχρι 20 μέτρα που πολλές φορές τα ψάρια αρχίζουν και τσιμπάνε ψηλά. Δηλαδή θα δούμε ότι μεγάλα ψάρια, ενώ μαζεύαμε αργά την αρματοσιά και είχαμε ξεαγκυρώσει να μεταφερθούμε λίγο προς το κατέβασμα, θα δούμε ότι 15 μέτρα πάνω, 20, ξαφνικά παίρνουμε ένα χτύπημα. Και από καλά ψάρια, συνήθως αυτά τα ψάρια που χτυπάνε 15-20 μέτρα είναι μόνο καλά ψάρια. Είναι μουσμούλια που είναι πάνω από κιλό ή κάποιος καθαροβαλάς, κάποιος βλάχος, κάτι τέτοιο. Αν πάλι λοιπόν μαζεύουμε αργά, μετακινούμαστε λίγο δίπλα, ξαναμαζεύουμε 30-40 μέτρα και ξαναπατώνουμε. Όταν λοιπόν φτάσουμε και πάρουμε αρκετές τζιβιές μάλλον, υποχρεωτικά τώρα επειδή χρησιμοποιούμε μόνο εξαγίσια, κάποιος θα έλεγε ότι μετά από 3-4 πατώματα με αρκετά χτυπήματα πρέπει να μαζέψουμε. Σημαντική η αλλαγή του δολώματος, πάρα πολύ σημαντική. Αν δεν μυρίζουν τα δολώματα δεν πάνε τα ψάρια καθόλου. Είναι για μένα το νούμερο 1 και γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιώ και ζώκα τέρμα από κάτω πολλές φορές ή είπαμε το αγκίστη τέρμα πάνω για να μπορώ να βάζω να βγάζω όλα μου τα αγκίσια και να τα τοποθετώ στα μεγάλα αγκίσια που χρησιμοποιώ και τα βάζω μάλιστα, είπαμε, ίσα-ίσα για να μπορεί οποιοδήποτε ψάρι το ακουπήσει να το πάρει από πάνω. Να το πάρει από πάνω και στην ουσία να μαλαγρωθεί η περιοχή. Γιατί το δεύτερο, το τρίτο κατέβασμα που γίνεται όλο και καλύτερο και πιο αποδοτικό. Τώρα όσον αφορά και το κομμάτι το πώς δολώνουμε σε ένα αγκίστρι, εγώ προσωπικά επειδή όταν έχουμε πολύ μεγάλα βάθη, το δόλωμα θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο και στο ανέβασμα και στο κατέβασμα από το πώς περιστρέφεται, πώς δουλεύει, πώς κολυμπάει το δόλωμα. Εγώ προσωπικά επιλέγω στα καλαμαράκια τα οποία είναι μικρά να τα κόβω κομμάτια με τα εντόστια μέσα, το οποίο όταν φύγει το εντόστιο προφανώς πρέπει να αλλάχτεί το δόλωμα. Στο κομμάτι της λωρίδας που χρησιμοποιώ, πάντα θέλουμε να είναι πολύ λεπτή και μακριά. Θέλουμε να είναι αρκετά μακριά λοιπόν η λωρίδα, γιατί ας είναι ας πούμε και 10-15 πόντους, αλλά το πάχος της μπορεί να είναι και μισό πόντο. Μπορεί να είναι το πολύ ένα. Πρέπει να είναι τελείως δυσανάλογο αυτό, σαν μακαρόνι να το πούμε κάπως έτσι, το οποίο το περνάω 4-5 φορές πάνω στα αγκίστη περαστό και το οποίο όταν το ψάρι το μικρό, αν είναι θράψαλο, δεν μπορεί να το κόψει να το πάρει από πάνω. Με αποτέλεσμα πάει το μεγάλο, ξεκινάει και το τρώει και προφανώς το καταπίνει ολόκληρο. Στο κομμάτι της παραμονής, πόση ώρα θα περιμένω αν δεν πάρω χτύπημα? Κατεβάζω λοιπόν το δόλωμα μου κάτω για να περιμένω να πάρω χτύπημα, θα περιμένω γύρω στα 30 με 40 δευτερόλεπτα. Εγώ παραπάνω δεν θα περίμενα. Κατεβάζοντας, δεν παίρνω χτύπημα, είπαμε στοχεύουμε μεγάλα ψάρια, πονηρά ψάρια τα οποία πάνε αμέσως. Δεν θα το δει μετά από 1 λεπτό το δόλωμα μου ή 1,5 το ψάρι και θα πει θα αρχίσει να κολυμπάει στα εκεί. Ίσα-ίσα που αν έχει ξεκινήσει να κολυμπάει, την ώρα που είπαμε που το ανεβάζω πάνω, θα έρθει να μου το χτυπήσει και 20 μέτρα πάνω από το βυθό, το μεγάλο ψάρι. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια απορία μέχρι στιγμή σε όλα αυτά που λέμε. Η ερώτηση εμένα είναι τι ωράρια αυτή πάνε για κάποιο τρόπο και γιατί κάποια πράγματα συμβαίνουν σε αλλαγές ώρες. Πάντα η ώρα για μένα η οποία θα είναι η καλύτερη ώρα είναι το ξημέρωμα και το σούρβο. Πολλές φορές και στο ξημέρωμα, εγώ έχω πάει από νύχτα γιατί είμαστε όλοι αγωνιούμε να ψαρέψουμε και πάω στις 5 η ώρα το πρωί να ψαρέψω ενώ 6 ξημερώνει. Συνήθως το βράδυ εγώ πιάνω πιο πολύ καρχαρίες, αλλά με το που ξημερώσει βλέπουμε αλλαγή σκηνικού και την αρχίζουν και χτυπάνε τα μεγάλα ψάρια. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει πολλές φορές και το σούρβο. Ψαρεύει σε ένα σημείο, στα 350 μέτρα, πιάνει ψάρια μισόκιλα και ξαφνικά με το που αρχίζει να πέφτει ο ήλιος, αλλάζει το σκηνικό από μισόκιλα και γίνεται του κιλού. Μετά λοιπόν πάει να σουρπώσει και κάποια στιγμή βλέπεις τίποτα. Σταματάνε όλα τα ψάρια.
Και κάποιες φορές, εγώ πιστεύω είναι λόγω μετακίνησης αυτό, ειδικά οι μπαλάδες, σε κάποια μέρη χτυπάνε και το βράδυ. Εγώ προσωπικά δεν τους έχω ψαρέψει για να σου πω τη δικιά μου εμπειρία, αλλά είναι από διάφορες πληροφορίες που ακούω γύρω-γύρω, χτυπάνε αρκετά συχνά. Εγώ προσωπικά έχω πάρει από τα πρώτα μεγαλύτερα ψάρια. Αποφάσισα κάποια στιγμή να ψαρέψω, έβλεπα ένα βλάχο στο βυθόμετρο, στα 190 μέτρα. Αποφάσισα ότι θα πάω το βράδυ γιατί δεν με αφήνανε τα μουσμούλια και οι μπαλάδες να ψαρέψω. Και το βράδυ λοιπόν στα 190 έπιασα ένα ψάρι 2-300 σε μπαλά με ζόκα που ψάρευα για το βλάχο. Δηλαδή χτυπάνε τα ψάρια και το βράδυ, αλλά συνήθως από ό,τι καταλαβαίνω εγώ είναι μια μετακίνηση η οποία γίνεται τα ψάρια να ανεβαίνουν πάνω σε κεφάλια και μπορεί να τύχει να πετυχαίνουμε, ας πούμε, το πρώτο κύμα που είναι που ανεβαίνει το σούρπο, είναι στο κομμάτι κινούνται και μετά ανεβαίνουν και άλλα ψάρια προς τα πάνω και κάθονται σε εκείνα τα σημεία. Κάπως έτσι το έχω καταλάβει εγώ, γιατί και σε πολλά άλλα σημεία 160 μέτρα ψαρεύοντας φαγκριά και βλάχους, ειδικά το σούρπο, τα ψάρια με το slow έβλεπε και έπιανα πάρα πολλούς μπαλάδες. Ψάρια που δεν ήταν εκεί μέσα στη μέρα, ανεβαίναν το σούρπο και το βράδυ μέναν εκεί. Κατά κοινή παραδοχή από ό,τι έχω μιλήσει και με παλαιότερους, γενικά τα ψάρια το βράδυ χτυπάνε σε ριχά νερά και όχι σε τόσο βαθιά. Εγώ βράδυ βασικά έχω προσπαθήσει να ψαρέψω, αλλά στα βαθιά νερά, στα 400, 500 ή 350 εκεί πιάνεις καρχαρίες ασταμάτητα. Και άμα χρησιμοποιεί κάποιος και παράμαλα, όπως είμαστε εμείς, μας τα κόβουν όλα. Δεν υπάρχει, δηλαδή ανεβάζεις και βλέπεις τις τζιβιές και είναι κομμένα όλα τα παράμαλα. Κάτι που δεν με στεναχωρεί, δεν με ενδιαφέρει, ξαναδένω ένα αγκίστη και συνεχίζω το ψάρεμά μου έτσι όπως το έχω στήσει εγώ. Εγώ βάζω προσωπικά γύρω στους 40 πόντους στο παράμαλο της καθετής. Αντίστοιχα, κάθε αγκίστρι μεταξύ του έχει 1 μέτρο απόσταση ώστε να μην βρίσκουν τα παράμαλα. Τελευταία, έχω δει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό κάθε αγκίστρι να έχει το στριφτάρι του. Γιατί αν είναι 2-3 και έχουν ένα κενό μεταξύ τους, αν έχουν ας πούμε ένα αγκίστη το οποίο δεν έχει στριφτάρι και έχει πιάσει 3 ψάρια, το μεσαίο τα μπερδεύει όλο. Με αποτέλεσμα να μας δημιουργεί την αρματοσία, μας την κάνει ελαττήριο. Γιατί είπαμε δεν χρησιμοποιώ πάρα πολύ χοντρά εργαλεία και ακόμα και να δουλέψεις απλές πετονιές, γιατί το κόστος της αόρας της πετονιάς είναι αρκετά ακριβό. Με αποτέλεσμα να θέλουμε χοντρή, δεν μπορεί να βάλεις πάνω από 100, δηλαδή αν βάλεις μια 160 αόρατη, το κόστος γίνεται στο Θεό. Άρα, αν βάλεις μια 160 απλή πετονιά, γίνεται πολύ εύκολα και ελαττήριο. Το νούμερο του αγκιστή τώρα είναι σχετικό. Γιατί κάθε εταιρεία τα βγάζει αλλιώς. Εγώ χρησιμοποιώ τα αγκίσια της Owner. Δεν βάζω το 5-0 γιατί είναι πολύ χοντρό και δεν ξεπερνάει εύκολα. Δεν βάζω το 3 γιατί είναι σχετικά μικρό και πιάνονται και τα μικρά ψάρια. Βάζω το 4-0. Εγώ προσωπικά πιο πολύ από όλο. Αλλά και με το 3-0 δεν έχει κανένα πρόβλημα να πιάσει και πολύ μεγάλα ψάρια. Απλά πιάνει και τα μικρά. Άρα σου καλύπτουν τη θέση σου στην αρματοσιά σου τα μικρά ψάρια που δεν θα ήθελες. Το μήκος είναι γύρω στους 40 πόντους. Αρκετά μεγάλο. Στην Ιταλία, μάλιστα, που έχω δει που κάνουν κάτι αντίστοιχο, χρησιμοποιούν 1 και 1,5 μέτρο παράμαλα. Αλλά εκεί χρησιμοποιούν πολύ λιγότερα παράμαλα. Κάπως έτσι εμπνευστήκαμε και εγώ, κάπως σε συνδυασμό το ψάχνα. Πολλοί στην Ιταλία χρησιμοποιούν 3 αγκίσια στους μεγάλους μπαλάδες. Μόνο, όχι 6 που κάνω εγώ. Και μάλιστα χρησιμοποιούν 3 τα οποία είναι 1 με 1,5 μέτρο το παράμαλό τους. Τεράστια παράμαλα. Εγώ προσωπικά, να σου πω την αλήθεια, έχω δει ότι και με τα 6 μου δουλεύει εξαιρετικά, έχω περισσότερες θέσεις και πιο κοντά λίγο παραμαλάκι από το 1-1,5 μέτρο, αλλά δεν θέλει και πολύ κοντά παράμαλο. Ειδικά το έξυπνο ψάρι, στα μεγάλα ψάρια έχω δει τεράστια διαφορά. Δηλαδή, εγώ περίπου στα ψαρέματά μου, έτσι ενδεικτικά, όχι για να το λέω να θέλω να παίξω με κάποιος, αλλά συνήθως τα μουσμούλια που πιάνω, αν πιάσω 10, είναι 10 κιλά. Στα 10 ψάρια δηλαδή είναι περίπου ψάρι και κιλό. Κάποια είναι πάνω από κιλό, κάποια είναι λίγο κάτω από κιλό. Είναι όλα μεγάλα ψάρια. Τα θράψαλα, η αλήθεια είναι ότι είναι ένα πρόβλημα, αλλά συνήθως αυτό που έχω καταλάβει, γιατί εντάξει, δεν είναι μόνο τα θράψαλα πρόβλημα, πιάνεις ένα μεγάλο μπαλά, στα κόβουν και βλάχοι. Έχεις καρχαρίες, τα κόβουν καρχαρίες. Γενικά όλα αυτά τα προβλήματα στο βαθύ ψάρεμα τα συναντάς. Αλλά στα θράψαλα είναι συνήθως σε κομμάτια τα οποία είναι απότομα και καταλήγουν σε λιμνιές. Δηλαδή στο σημείο που έχει τα θράψαλα είναι μόνιμα τα θράψαλα. Είναι δηλαδή ένα σημείο το οποίο τα συναντάς συνέχεια. Εγώ, να σου πω την αλήθεια, τα αποφεύγω τελείως. Δηλαδή, όπου πετυχαίνω θράψαλα, άλλο να σου τύχει μια στον τόσο, αλλά εκεί που σου γίνεται, αρχίζει και το πετυχαίνεις 2, 3, 4 φορές, είναι τραγικό. Δεν ανεβάζεις κάτι, βλέπεις κολλάει το μοτέρ, σου τρώνε τα ψάρια, στα παίρνουν πάνω και μάλιστα και τα μεγάλα ψάρια δεν πάνε στην αρματοσχέδα όταν έχει θράψαλα κάτω. Αυτό έχω παρατηρήσει, οπότε τα αποφεύγω εντελώς. Επίσης, η ταχύτητα ανεβάσματος
για μένα είναι σχετικά σημαντική. Δεν θέλω να είναι ούτε πολύ γρήγορη, ούτε πολύ αργή. Δηλαδή, δεν θα επιλέγω να το μαζέψω πάρα πολύ γρήγορα το δόλωμά μου, ακόμα και αν δεν έχει ψάρια, γιατί πολλές φορές περιστρέφονται και μου κάνουν βερίνες σε όλη μου την αρματοσιά. Οπότε στο ανέβασμα γενικά προσέχω λίγο. Τώρα, αν έχω κάποιο πολύ μεγάλο ψάρι, ενώ θα το μαζέψω λίγο με σφιχτά φρένα στην αρχή να το ξεκολλήσω από το βυθό, αλλά όπως είπαμε πριν, και οι βλάχοι δεν θα βραχώσουν. Άρα, τι χρειάζεται, να κάνουμε λίγο υπομονή. Εγώ με 4-0 αγκίστρι και 60 παράμαλο, σιγά σιγά με πολλή υπομονή έβγαλε και ψάρι κοντά 40 κιλά. Στο κομμάτι του επινέφελου, του Πολύμπριου Αμερικάνου, του βλάχου του άγριου. Αλλά δεν μου βράχωσε, δεν μου έτριψε. Το μολύβι μου το βάζω με λεπτό παράμαλο κάτω, γιατί επειδή τα ψάρια πάνε και έχει 700 μολύβι, αν ακουμπήσει κάπου το μολύβι πρέπει να σπάσει το μολύβι, γιατί σέρνεται το μολύβι κάτω. Το ψάρι θα πηγαίνει κοντά στο βυθό, κάπου θα ακουμπάει το μολύβι, πρέπει να κοπεί πρώτο. Πρέπει να υπάρχει μια αναλογία στο κομμάτι της αρματοσιάς. Το 70 παράμαλο που βάλαμε 4,70 είναι για να έχει την ασφάλεια το νήμα μας να μην το χάνουμε οπουδήποτε. Γιατί αν μου τύχει η αρματοσιά μου να μπλέξει σε ένα δίχτυ, τι θα κάνω, θα τραβήξω. Δεν θέλω να ρισκάρω αν έχω 800 μέτρα νήμα και ψαρεύω στα 600, να χάσω 300 μέτρα νήμα και μετά να μην μπορώ να συνεχίσω να ψαρεύω. Να έχω κάνει και 30-40 μίλια και να μην ξέρω, να λέω τώρα πρέπει να φύγω. Άρα τι θα κάνω, θα έχω το P4 το 70, μου σκάλωσε μου μπέρδεψε ένα δίχτυ. Θα τραβήξω απότομα, με μία ταχύτητα σιγά σιγά, με σφιχτά φρένα και θα σπάσω το 70 το παράμαλο σε σχέση με το P4 που έχω. Αν μου έχει σκάλωσε ένα αγκίστη, θα σπάσω το αγκίστη. Στα δύο συνήθως πάνε τα δύο αγκίστρια. Αν μου έχει σκαλώσει τώρα το μολύβι, θα σπάσει το μολύβι. Το έχω κάνει να είναι το πιο αδύναμο σημείο της αρματοσιάς το μολύβι. Όλη αυτή η αναλογία θέλει μαλακά φρένα, ξεκινάω λίγο σκληρά, λίγο δυνατά να ξεκολλήσω το ψάρι μου όσο μπορώ να το βγάλω από τον γκρεμό. Αν ξέρω και πώς είναι το γκρέμισμα και πώς πάει ο τόπος, ακόμα καλύτερα ξεκινάω με τη μηχανή μου να πηγαίνω λίγο προς τα βαθιά. Αν μιλάμε για ένα βλάχο που μπορεί να με έχει 5 λεπτά ή 3 λεπτά δίπλα στο βυθό, άρα θέλω να απομακρύνομαι από το γκρέμισμα, αν είμαι κοντά στο γκρέμισμα, και να το φέρνω σιγά σιγά. Ενώ έχω μαζέψει λοιπόν 20-30 μέτρα, θα αρχίσω να χαλαρώνω τα φρένα μου. Θα ήθελα λοιπόν κάθε φορά που κάνει ένα κυματισμό, τα χαλαρώνω τόσο ώστε τη διάρκεια του κυματισμού να μπορεί να σταματάει λίγο το μοτέρ. Να μην μου κάνει απότομα χτυπήματα, είτε να ανοίγει το χυλάκι ενός ψαριού, είτε να μου ξεψαρίσει, είτε να μου ανοίξει το αγκίστρι μου, είτε αν έχει ακουμπήσει κάποιο βράχο κάπου η αρματοσιά μου, να αντέξει λίγο καλύτερα και λίγο παραπάνω. Αυτό είπα πριν για το βράδυ. Έχω δοκιμάσει λίγο, αλλά όχι ιδιαίτερα. Και το φόσφορο που είπα πριν, έχω δει ότι βάζω και χάντρες φωσφόρου, τουλάχιστον τα παράμαλα, αλλά βάζω και το μολύβι με κάπως φόσφορο, το οποίο δεν το φωτίζω και θεωρητικά το φόσφορο αδυνατεί σιγά σιγά πέφτοντας σε αυτά τα βάθη. Και έχω δει ότι με λίγο φόσφορο προσελκύει τα ψάρια σχετικά γρήγορα. Αντί για να καθυστερήσει λοιπόν την ώρα που κατεβαίνει το δόλωμα, θα πήγαινε πολλές φορές σε 20 δευτερόλεπτα το μεγάλο ψάρι. Έχω δει ότι στα ίδια σημεία, ότι με βαρύδι φωσφόρου πάει πολύ μα πολύ πιο γρήγορα το ψάρι. Παρατήρησα ότι χρησιμοποιείτε παραμάνα μεταξύ παράμανου και αγκιστρίου. Βάζουμε μια πολύ ενισχυμένη παραμάνα. Εγώ χρησιμοποιώ παραμάνες στο αγκίστρι, δεν το δένω με κόμπο, γιατί τα αγκίστρια αυτά και χαλάνε σχετικά γρήγορα. Είναι αγκίστρια που αν τα χρησιμοποιήσει την επόμενη φορά, γιατί οι αρματοσιές που φτιάχνουμε είναι αυτές που φτιάχνουμε εμείς με το αόρατο παράμαλο, είναι αρματοσιές που χρησιμοποιήσει και 3 φορές και 4. Εγώ πολλές φορές στα ψαρέματά μου λέω: με αυτή έχω βγάλει ένα βλάχο, έχω βγάλει 4 ψάρια, άντε να την αλλάξω. Πιο πολύ για ψυχολογικούς λόγους την αλλάζω, παρότι χρειάζεται αλλαγή. Ωστόσο, ανάμεσα χρησιμοποιώ παραμανούλες, γιατί ένα αγκίστρι μπορεί να σπάσει λίγο η αιχμή του. Μπορεί να ανοίξει λίγο, ανοίγω την παραμάνα, βάζω ό,τι αγκίστρι θέλω. Θέλω να αλλάξω κάποια αγκίστρια μεγαλύτερο μέγεθος ή μικρότερο μέγεθος, πάλι με την παραμάνα το αλλάζω. Οι παραμάνες που χρησιμοποιούμε είναι της BKK, είναι η καλύτερη παραμάνα που έχω δει, δεν μου έχει ανοίξει ποτέ. Μου έχει ανοίξει μόνο φέρνοντας ψάρια πάνω, τα οποία σπαρταράνε πάνω στο σκάφος και χτυπάνε, και έχω δει την παραμάνα πριν δολώσω ανοιχτή. Όχι την ώρα που έχω φέρει ψάρι. Συνήθως αυτό δεν το παρατηρούμε κάποιες φορές την ώρα που δολώνουμε, το ξανακατεβάζουμε και αυτή η παραμάνα ανοίγει. Δεν άνοιξε από μεγάλο ψάρι, έχει ανοίξει από πριν στο σκάφος πάνω. Η σαρδέλα είναι εξαιρετικό δόλωμα, όπως είπα και πριν. Απλά όταν χρησιμοποιούμε 6 αγκίστρια, δυστυχώς με το που κατέβει το παίρνουν. Αν εγώ χρησιμοποιώ πολλές φορές 2 αρματοσίες και τις ψαρεύω δίπλα-δίπλα, πολλές φορές χρησιμοποιώ στη μία σαρδέλα και στην άλλη καλαμάρι. Ωστόσο, κάποιες φορές στο πάνω αγκίστρι, το τέρμα πάνω το μεγάλο που βάζουμε έξτρα, δηλαδή από τα 6 θα κάνω 7 με ένα μεγάλο αγκίστρι, πολλές φορές βάζω 4-5 σαρδέλες πάνω για να δουλέψουν και σαν μαλαγρωτής, αλλά και για το μεγάλο βλάχο, αν πάει με τη μία, να πάει στις σαρδέλες πάνω ή ως καθαρομπαλάς αντίστοιχα εκεί.
Ωστόσο, θεωρώ ότι οι σκαθαρομπαλάδες, ένα από τα αγαπημένα τους δολώματα είναι το καλαμάρι. Πάει με τη μία, δηλαδή δεν τον ενδιαφέρουν τα ψάρια, τρώει μόνο μαλάκια. Ό,τι έχει σε μαλάκια τρώει αυτό το ψάρι. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Και μάλιστα και εξαιρετικό ψάρι. Έχουν πιάσει και κάποια πιο ιδιαίτερα ψάρια που εγώ δεν τα έχω ξαναδεί. Ένα μεδουσοφάγο είναι πιο λεπτό ψάρι. Τα μπράμα τα οποία συνήθως τα βρίσκει στα ενδιάμεσα, τα τάλιρα που λένε παλιά, έχουν πιάσει αρκετά. Και γενικά εντάξει, από μουγκριά, διάφορα ψάρια. Εμένα πιο πολύ με ενδιαφέρουν οι σκαθαρομπαλάδες, τα μουσμούλια και οι άγριοι βλάχοι. Αυτά στοχεύω εκεί. Και μεγάλα θράψαλα έχει, αλλά δεν έχει νόημα να στοχεύσεις αυτά τα θυράματα, νομίζω, ούτε γευστικά, ούτε σαν κάποια μάχη, κάποιο ιδιαίτερο ή κάτι μπορείς να πάρεις. Είναι συνήθως ψάρια που κινούνται, που βγαίνουν το βράδυ όπως τα μουγκριά, τα τάλιρα τα πετυχαίνεις στα ενδιάμεσα κτλ. Αυτά, παιδιά, είναι οι τελευταίες μας παρατηρήσεις στο κομμάτι της βαθιάς καθετής. Είναι οι τελευταίες εμπειρίες 2 χρόνων. Προσπαθούμε, εξελισσόμαστε, γενικά το βλέπουμε και ψάχνουμε το ιδιαίτερο. Ελπίζω σύντομα να πιάσουμε και τον μπαλά τον 3,5 που έχουμε βάλει στόχο. Ακόμα δεν έχει τύχει. Έχουμε φτάσει μέχρι 2,5. Μέχρι 2,5 έχουμε φτάσει. Θα πάει κάποια στιγμή. Αλλά όποτε βλέπεις ένα τέτοιο ψάρι που δεν νομίζω ότι συγκρίνεται, όποιοι ψαρεύουν μουσμούλια, όταν πιάνεις ένα μπαλά 1,5 κιλό, πέρα το τη γεύση του, νομίζω ότι είναι για μένα από τα βασιλικά ψάρια. Δεν ξέρω. Τα σνόμπαρα παλαιότερα, επειδή μου φαινόταν λίγο τεμπέλικο το ψάρεμα, να το πω έτσι, αλλά τελευταία, μάλλον και εγώ που οδεύω προς την τρέλα του μπαλά, που είναι κάτι το οποίο είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Είναι ιδιαίτερο. Ιδιαίτερο και μάλιστα είμαι και πολύ χαρούμενος στο ότι, ας το πούμε, πέρα από ότι ανακαλύπτω μια τεχνική τέτοιο, ότι πολλοί κόσμος λέει έχουν τελειώσει πλέον αυτά τα ψάρια. Δεν υπάρχουν αυτά τα ψάρια. Κάτι το οποίο εγώ το βλέπω υπάρχουν και μάλιστα σε πολλές φορές υπάρχουν και σε μεγάλη ποσότητα. Δηλαδή, πολλές φορές επιλέγω να φύγω γιατί λέω εντάξει, τι να κάνουμε άλλο. Δηλαδή, δεν χρειάζεται. Πιάσαμε 10 ψάρια, είναι και υπερβολή. Πλάνο θα επιλέξω να ρίξω πιο πολύ όταν έχω μάθει το κομμάτι. Έχω 2 τεχιβλάχους, έχει μεγάλους μπαλάδες και μάλιστα με τους πλάνους έχω πάρει και από τα μεγαλύτερα ψάρια του είδους. Δηλαδή, αν κάποιος ένα σημείο με την καθή πιάνω ψάρια 1,800, ας πούμε, με τον πλάνο θα πιάσω 2 κιλό, ίσως 2 και. Μικρές διαφορές, αλλά πάντα το μεγαλύτερο το πιάνω με πλάνο. Αν είσαι μόνος σου, ειδικά τώρα, το να πιάσει με τον πλάνο, να ψαρεύεις όλη μέρα πλάνο είναι λίγο. Εγώ έχω προσπαθήσει, αλλά το κάνω με το χέρι. Συνήθως με το χέρι θα ψαρέψω 1 φορά μες στη διάρκεια της ημέρας. Δεν θα ψαρέψω δεύτερη. Το ηλεκτρικό γίνεται, αλλά στην τεχνική είναι λίγο διαφορετικό. Εντάξει, ήταν και λίγο το ότι μάλλον στη Μεσόγειο δεν είχε βγει βλάχος τέτοιος με slow jigging ποτέ. Και με το χέρι και αποφάσισα και εγώ να κάνω τη διαφορά και προσπάθησα να το κάνω σαν ρεκόρ, όχι σαν. Τώρα, αν ψαρεύω μόνος μου, συνήθως θα δείτε ότι τελευταία θα ψαρεύω ηλεκτρικό. Στα τελευταία τέτοια θα δείτε ηλεκτρικό μόνος μου. Αν είμαστε παρέα όμως, δεν υπάρχει κάτι πιο ωραίο από το να πιάσεις. Γιατί πόσους βλάχους θα πιάσεις, 1-2, να το ρίξεις με το χέρι, να το καρφώσεις με το χέρι, να μοιραστείτε ο καθένας να μαζέψει από 150-200 μέτρα και να φέρεις το ψάρι. Είναι και αυτό μια εμπειρία ωραία, ρε παιδί μου. Είναι πολύ όμορφο. Εγώ το ευχαριστιέμαι δηλαδή. Αν το κάνεις 1-2 φορές, εντάξει, έχει μεγάλο κόστος να μπεις λίγο στη διαδικασία με το χέρι να ψαρεύεις τόσα μέτρα. Για να πεις ότι 1 φορά το έκανα και να έχεις δώσει 1,5 χιλιάρικο 2 σε ένα εξοπλισμό για να ψαρεύεις 1 φορά ένα βλάχο στα βαθιά. Αλλά έχει τη χάρη του, είναι κάτι μοναδικό. Είναι εξαιρετικό. Αυτά, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που ήρθατε να μας δείτε. Και να περνάμε όλοι χρόνο στη θάλασσα. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Πάμε να δούμε τώρα και το προϊόν το οποίο παραλαμβάνει κάποιος όταν πάρει μια καθετή από εμάς. Αυτή πρόκειται για το τελευταίο μοντέλο, το Evo που είπαμε, που είναι η πιο προσεγμένη της διαδικασίας. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε βρει κάτι άλλο να βελτιώσουμε. Αυτή είναι η έκδοση η οποία το παίρνει κάποιος έτοιμο με τα γύσια του, καθώς μπορεί να την πάρει και τελείως σκέτη. Ξεκινάμε. Είναι τυλιγμένη και προεξέχει μία άκρη, η οποία είναι το λεπτό παράμαλο, το οποίο δένουμε πάνω στο μολύβι. Εγώ δεν χρησιμοποιώ κάτι, το δένω ακριβώς πάνω στο μολύβι, γιατί αυτό που είπαμε πριν, ότι θα ήθελα αν κόψει κάτι να κόψει πρώτα αυτή η πετονιά και όχι κάποιο ψάρι, γιατί όταν το ψάρι θα κάθεται πολύ ώρα στο βυθό, σίγουρα το μολύβι, αν ακουμπήσει σε κάποιο βράχο, πιθανώς καλώς. Κάνω λοιπόν ένα πολύ απλό κόμπο, ίσα ίσα να κρατήσει το μολύβι μου, ούτε να το σαϊώσω μου χρειάζεται τίποτα, και ξεκινάω και ξετυλίγω. Για να δούμε λίγο τώρα
πιο αναλυτικά τι ακριβώς υπάρχει στις καινούργιες αρματοσιές Evo, τις έχουμε ονομάσει, μιας και είναι η 4η παραλλαγή της αρματοσιάς. Ξεκινάμε με το ότι αφήσαμε μια μεγαλύτερη απόσταση από το πρώτο αγκίστρι σε σχέση με το παράμαλο που καταλήγει και το πρώτο στριφτάρι, το οποίο εδώ δένουμε την αρματοσιά μας. Αυτό το κάναμε γιατί θα θέλουμε να βάζουμε και κάποιους μεγάλους κλέφτες που είπαμε για τα μεγάλα ψάρια, ή πολλές φορές να τα χρησιμοποιούμε σαν μαλαγρωτές, να βάζουμε τα παλιά δολώματα πάνω και να φεύγουν εύκολα από πάνω. Δηλαδή, όταν βάζω ένα παλιό δόλωμα, το αφήνω ίσα ίσα ώστε να μπορώ να το πάρω το ψάρι και να μαλαγρώσω την περιοχή, να τρώνε τα ψάρια. Δεν θέλω να το κρατήσω πάνω στο δόλωμά μου. Αν βέβαια ξέρω ότι η περιοχή έχει και μεγάλα ψάρια, όπως είπαμε, χρησιμοποιώ αυτό το αγκίστρι για αυτά τα ψάρια. Τώρα, αρκετά σημαντικό στο αγκίστρι που θα βάλουμε σαν κλέφτη είναι να έχει κάποια απόσταση για να μπορεί το ψάρι να το βάλει στο στόμα του, γιατί αυτό είπαμε είναι αγκίστρια circle, τα οποία καρφώνουν όταν πάνε να βγουν από το στόμα. Άρα αυτό τι θέλω να μπει καλά μέσα στο στόμα. Αν έχω ένα μικρό τόσο κομματάκι, δεν μπορεί να το καταπιεί το ψάρι, δεν μπορεί να λειτουργήσει σαν circle hook, οπότε δεν καρφώνει όπως πρέπει. Θέλω μια μικρή απόσταση με το σκηνάκι. Τώρα, όπως είπαμε λοιπόν, αυτή η απόσταση μπορεί να είναι μισό μέτρο στο περίπου και για κάποιον που θέλει να το φτιάξει μόνος του, αλλά είναι σημαντικά, πάρα πολύ σημαντικά, η ποιότητα των υλικών που χρησιμοποιούμε. Αν δεν βάλεις αόρατες πετονιές, απλά κάνεις μία τρύπα στο νερό. Και το εννοώ, παιδιά, τα έχω δοκιμάσει όλα. Λοιπόν, τι αλλαγή άλλη έχουμε? Στριφτάρι σε κάθε αγκίστρι. Βλέπουμε εδώ τώρα ότι έχουμε το πρώτο στριφτάρι, αγκίστρι. Αν δείτε, τα αγκίστρια μας δεν βρίσκουν μεταξύ τους. Είναι αρκετά σημαντικό δηλαδή η απόσταση όταν κλείσουν τα δύο αγκίστρια να μην ακουμπάνε μεταξύ τους. Εντάξει, δεν είναι ότι θα γίνει και κάτι, γιατί συνήθως τα αγκίστρια ταξιδεύουν ταυτόχρονα, είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω. Απλά είναι κάτι το οποίο δεν ακουμπάνε μεταξύ τους, δηλαδή έχουν μια απόσταση γύρω στους 15 πόντους και μπορεί και κάτι παραπάνω. Επόμενο λοιπόν, δεύτερο αγκίστρι και επόμενο στριφτάρι. Αν βλέπετε εδώ πέρα, παίρνουμε επόμενο αγκίστρι και στριφτάρι. Κάτι που σημαίνει ότι ακόμα και η αρματοσιά μας, αν είναι γεμάτη από ψάρια, αυτό που θα γίνει είναι δεν θα καταφέρει να τη χαλάσει, την μπερδέψει τόσο πολύ, η οποία δεν θα ξεμπερδεύει. Επίσης, κάτι σημαντικό στο κομμάτι των χοντρών, της χοντρής αόρατης πετονιάς που χρησιμοποιούμε εκατοστάρα, είναι ότι οτιδήποτε και να συμβεί πάνω στο σκάφος με πολλά ψάρια, λίγο θα χτυπήσεις, λίγο κάτι θα κάνεις και θα ξεμπλέξει. Αν σου έχει περιστραφεί πάρα πολύ και έχει γίνει σαν ελαττήριο, αυτό γενικά ψηλοθέλει λίγο δύναμη, αλλά ξεμπερδεύει εύκολα, επειδή όπως είπαμε σε κάθε αγκίστρι και δίπλα υπάρχει ένα στριφτάρι και θα το ξεμπερδέψει αρκετά εύκολα. Το άλλο πράγμα που χρησιμοποιούμε είναι οι παραμάνες μας. Αν κάποιος δυσκολεύεται στο κομμάτι της παραμάνας να την ανοίξει, για μένα με έχει βοηθήσει πολύ ένα εργαλειάκι, γιατί είναι πολύ σκληρή παραμάνα που είπαμε. Μπορεί να θέλω να αλλάξω αγκίστρι οτιδήποτε, με βοηθάει ένα εργαλειάκι όπως αυτό της Halco και μπορώ να ανοίξω την παραμάνα μου, να βγάλω ένα χαλασμένο αγκίστρι, ένα μη αιχμηρό αγκίστρι ίσως, και να χρησιμοποιήσω ένα λίγο μεγαλύτερο, το ίδιο, ό,τι θέλω, να το τοποθετήσω και να το κλείσω. Κάποιος ρωτάει πολλές φορές αν οι παραμάνες είναι ασφαλείας, αλλά οι παραμάνες αυτές είναι αρκετά ασφαλείς. Δεν μου έχουν ανοίξει ποτέ, δηλαδή να πω έφερα ένα ψάρι, το έχασα και τελικά μου άνοιξε η παραμάνα, αλλά ωστόσο έχω παρατηρήσει κάποιες φορές που έχω πιάσει το ψάρι και το έχω φέρει στο σκάφος. Εκεί λοιπόν, όπως παρτάει το ψάρι, καμιά φορά ανοίγει η παραμάνα και όταν ανοιχτεί δεν έχει αρκετή δύναμη κτλ. Και το μολύβημα στο τέλος, το τέλος της αρματοσιάς, χωρίς κάτι ιδιαίτερο, ένα απλό κόμπο, ώστε αν πιάσουμε κάποιο μεγάλο ψάρι, να σέρνεται κάτω και να σπάει εύκολα. Εμείς προσωπικά την προμηθεύουμε αυτή με 22 ευρώ. Αν κάποιος θεωρεί ότι είναι αρκετά ή για ένα ψάρεμα ή για μερικές κατεβασιές, γενικά εγώ τις χρησιμοποιώ πάρα πολύ συχνά και για 3-4 ψαρέματα και τις αλλάζω. Επειδή λέω εντάξει, μου έπιασε ένα βλάχο, έπιασε και ένα σκάθαρο μπαλά, έχω πιάσει τους μπαλάς, την έχω χρησιμοποιήσει τόσες φορές. Ας την αλλάξω, με φτάνει, δεν χρειάζεται. Αλλά ωστόσο πιστεύω ότι αν κάποιος έχει όρεξη και θέλει απλά να αλλάζει κάποια παράμαλα, αλλάζοντας τα παράμαλα είναι ξανά καινούργια η αρματοσιά. Οπότε είναι κάτι το οποίο πραγματικά θεωρητικά σου δίνει πολύ ωραίες εμπειρίες. Συν ότι προσθέτει τα ψάρια τα οποία θεωρούσαμε ότι έχουν εξαφανιστεί, είναι πολύ σπάνια στο ψυγείο μας εν τέλει. Ωστόσο, όπως είπαμε, αν κάποιος θέλει να τη φτιάξει μόνος του, καλό είναι να ακολουθήσει τις πρότυπες οδηγίες. Δηλαδή, αόρατα παράμαλα, αποστάσεις αυτές που είπαμε, σε κάθε αγκίστρι και στριφτάρι. Εμείς το κάνουμε με περτσίνια και έχουμε καταλήξει ότι πρέπει και μεταξύ των περτσινιών να έχει μια απόσταση και νομίζω ότι δεν έχουμε αφήσει κανένα μυστικό για μας. Είναι όλα για εσάς και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όπως θέλετε. Αυτά παιδιά, ευχαριστούμε για όλα και καλές θάλασσες.